Ταυτόχρονα με τις πρώτες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα αρχίσει ο μαζικός εμβολιασμός στην Ελλάδα. Σύμφωνα λοιπόν με το σχέδιο, το Σάββατο 26 Δεκεμβρίου φτάνουν τα εμβόλια στην Ελλάδα. Την Κυριακή 27 Δεκεμβρίου, δηλαδή την επόμενη μέρα, ξεκινούν οι εμβολιασμοί και όλοι οι εμβολιασμοί θα γίνουν σε 5 διαφορετικά νοσοκομεία. Μάλιστα, οι πρώτοι που θα εμβολιαστούν θα είναι μία νοσηλεύτρια και ένας ηλικιωμένος. Βασικός στόχος παραμένει ότι μέχρι το τέλος Ιουνίου πρέπει να έχει εμβολιαστεί το 70% του πληθυσμού, ώστε να εξασφαλιστεί η ανοσία. Με την έγκριση του εμβολίου των Pfizer-BioNTech από τον Ευρωπαϊκό Οργανισμό Φαρμάκων στις 22 Δεκεμβρίου, ξεκινάει η επιχείρηση Ελευθερία στη χώρα μας. Τα πρώτα εμβολιαστικά σημεία για τους υγειονομικούς στην Αττική θα είναι τα νοσοκομεία Ευαγγελισμός, Αττικών, Θριάσιο, Ασκληπείο, Βούλας και Σωτηρία. Στις 27 Δεκεμβρίου η αρχή θα γίνει για συμβολικούς λόγους με μια νοσηλεύτρια και έναν ηλικιωμένο από οίκο ευγυρίας και θα ακολουθήσει ο εμβολιασμός 50 ατόμων σε κάθε νοσοκομείο. Στις 27 περιμένουμε να ξεκινήσει ο εμβολιασμός. Και το κλίμα που επικρατεί είναι αισιοδοξίας, γιατί για να σταματήσει η πανδημία χρειαζόμαστε τον εμβολιασμό. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Αλλιώς θα είμαστε με μάσκες και για χρόνια. Μέχρι να εμβολιαστεί το 70% του πληθυσμού θα μπορούμε να μιλάμε ότι αφήσαμε πίσω την πανδημία, τόνισε ο Πρωθυπουργός σε ευρεία σύσκεψη στο Επιχειρησιακό Κέντρο της Πολιτικής Προστασίας, απευθύνοντας έκκληση για ευλαβική τήρηση των μέτρων. Η προφύλαξη και η θωράκιση δεν είναι ξεχωριστές φάσεις, είναι δύο παράλληλες διαδικασίες. Και τα περιοριστικά μέτρα θα μπορούν να έρθουν μόνο όταν παγιωθεί πια η πτωτική τάση της πανδημίας. Και θα χρειαστεί να κρατήσουμε ακόμα για καιρό περιορισμένες τις κοινωνικές μας επαφές. Η κοινωνία θα τίνει με το ένα της χέρι στο εμβόλιο και με το άλλο θα συνεχίσει να σηκώνει τη μάσκα στο πρόσωπο. Και καθώς έρχονται και οι μέρες των γιορτών, να παραλάβω ακόμα μια φορά την έκκλησή μου σε όλους να είμαστε διπλά προσεκτικοί, να περιορίσουμε στο απολύτως ελάχιστο τις επαφές μας. Όλα τα εμβολιαστικά κέντρα στη χώρα είναι σε πλήρη ετοιμότητα. 1018 θα είναι τα σημεία για τους μαζικούς εμβολιασμούς. Στις εγκαταστάσεις του Κέντρου Υγείας Αστικού Τύπου εδώ στην Τραπετσόνα, στην οδό Ταξιαρχών 128, έχει ήδη δημιουργηθεί το εμβολιαστικό κέντρο, στο οποίο θα έρχονται οι κάτοικοι της περιοχής προκειμένου να εμβολιαστούν για COVID-19. Το εμβόλιο θα μπορεί να γίνει, για κάθε ασθενή 10 λεπτά. Έχουμε μια πολύ μεγάλη αποτελεσματικότητα του 95%, η οποία φαίνεται ότι επιτυγχάνεται περίπου μία εβδομάδα μετά τη δεύτερη δόση. Προτεραιότητα θα δοθεί στους εργαζόμενους στο ΕΣΥ, στους φιλοξενούμενους σε μονάδες ηλικιωμένων και σε πολίτες άνω των 65 ετών. Η καταγραφή των υγειονομικών του ΕΣΥ που θέλουν να εμβολιαστούν ως πρώτη προτεραιότητα τέθηκε στην τηλεδιάσκεψη που είχε ο Υπουργός Υγείας με τους Διευθυντές Ιατρικής και Νοσηλευτικής Υπηρεσίας της χώρας. Ζήτησα να ξεκινήσει η προσπάθεια αυτή, να καταγράψουμε όλους τους συναδέλφους που θέλουν να εμβολιαστούν και να προχωρήσουμε τάχιστα σε επόμενες μέρες στην υλοποίηση του project. Τα εμβόλια αυτή τη στιγμή αποτελούν πραγματικά το φως στο τούνελ. Υπολογίζεται ότι μέχρι το τέλος του χρόνου θα έχουν φτάσει 5.000 δόσεις, ενώ σε πρώτη φάση η χώρα μας θα παραλάβει 300.000 και θα εμβολιαστούν 150.000 άτομα. Όσο αυξάνονται οι ποσότητες που έρχονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αμέσως να μπορέσουμε να εμβολιάσουμε τον πληθυσμό. Οι ένοπλες δυνάμεις θα συμβάλλουν στην επιχείρηση Ελευθερία αλλά και στη διαδικασία του τέστινγκ στον πληθυσμό. Οι ένοπλες δυνάμεις θα συμβάλλουν στην επιδημιολογική επιτήρηση του πληθυσμού έναντι του κορονοϊού, συμμετέχοντας σε ένα πρόγραμμα που προβλέπει την ανάπτυξη 130 σταθμών δειγματοληψίας και τη διενέργεια ταχαίων διαγνωστικών ελέγχων, rapid test. Οι σταθμοί δειγματοληψίας έχουν ήδη αναπτυχθεί σε 73 πόλεις της χώρας. Η μέρα 0 πλησιάζει και ήδη είναι έτοιμο το σχέδιο της γιγάντιας επιχείρησης παραλαβής, μεταφοράς και φύλαξης των πρώτων δόσεων του εμβολίου από την ώρα που θα φτάσει στη χώρα μας μέχρι τη στιγμή που θα καταλήξει σε σύριγγες σε κάποιο εμβολιαστικό κέντρο. Με πυρετώδεις ρυθμούς εντείνεται η προετοιμασία της ελληνικής εφοδιαστικής αλυσίδας, καθώς έχει ξεκινήσει η αντίστροφη μέτρηση για τον μαραθώνιο της παραλαβής, αποθήκευσης και διανομής της πρώτης παρτίδας των εμβολίων. Οι δόσεις που θα υπάρχουν σε κάθε ψυγείο μπορούν να φτάσουν μέχρι και τις 15.000. Αν σκεφτείτε δε ότι κάθε δόση μπορεί να πάρει αρέωσης, δηλαδή να παραχθούν από αυτήν 5 εμβόλια,
καταλαβαίνετε τον αριθμό που φτάνουν. Στη Θεσσαλονίκη, όπου θα τεθεί σε λειτουργία ένας από τους μεγαλύτερους κόμβους διανομής, συμπληρώνονται τα κρίσιμα κομμάτια στο παζλ των υποδομών με την εγκατάσταση των πρώτων ειδικών υπερκαταψυκτών. Στη μεγαλύτερη φαρμακαποθήκη της Ελλάδας εδώ, στον συνεταιρισμό των φαρμακοποιών της Θεσσαλονίκης, κατέφτασαν τα 2 πρώτα ψυγεία όπου θα συντηρηθούν τα εμβόλια για τον κορονοϊό. Είναι ιαπωνικής κατασκευής και φτάνουν μέχρι μείον 80 βαθμούς Κελσίου. Ταυτόχρονα εντείνονται οι δοκιμές και οι ασκήσεις προσομοίωσης ώστε να τηρηθεί κάθε πτυχή του απαιτητικού χρονοδιαγράμματος. Στην D-Day την 26η Δεκεμβρίου όλες οι ελληνικές κεραίες ήταν εστραμμένες στην πόλη Πούρς του Βελγίου. Από τις εγκαταστάσεις της Pfizer και μέσω εναέριων και οδικών δρομολογίων θα ξεκινήσει η επιχείρηση Μαμούθ για τη διανομή των εμβολίων σε όλες τις ευρωπαϊκές πρωτεύουσες. Σύμφωνα με τις εκτιμήσεις για τα data logistics της αποστολής που προορίζονται για τη χώρα μας, το αεροπλάνο που θα προσγειωθεί στην Ελλάδα θα είναι έμφορτο με 37 παλέτες, τα κυβότια των οποίων θα είναι συσκευασμένες οι 300.000 δόσεις. Θεωρώ ότι θα είναι ένα lean, όπως λέμε στη δική μας γλώσσα, ένα απλό, λιτό μοντέλο διανομής αποθήκευσης. Ενδεικτική του τρομακτικού μεγέθους της παγκόσμιας επιχείρησης για τη διανομή του εμβολίου είναι η αριθμή του σχεδίου που έχει καταρτιστεί. Περισσότερα από 9.000 αεροπλάνα σε μεικτές και ειδικές πτήσεις. Θα επιστρατευτούν 99 επιβατικά αεροσκάφη μεγάλων αποστάσεων, τα οποία μπορούν να μεταφέρουν έως και 400.000 δόσεις. Την εναέρια γέφυρα συμπληρώνουν τα αεροπλάνα Cargo Boeing 777 με χωρητικότητα φόρτου έως και 1 εκατομμυρίου δόσεων. Δυστυχώς, και θα πω δυστυχώς, στα νησιά μας υπάρχει ένα μεγάλο έλλειμμα σε υποδομές όσον αφορά την ψυχτική αλυσίδα ή αυτό που λέμε εμείς αλυσίδα αξίας. Και εκεί ίσως είναι και το μεγαλύτερο στοίχημα. Κομβική σημασία για την επιτυχή έκβαση του σχεδίου διανομής είναι και η συνδρομή του στόλου ειδικών φορτικών που θα σηκώσουν το βάρος των ενδιάμεσων μεταφορών. Τα προσεχή 24 ώρα θα γίνει το τελικό φινίρισμα στις λεπτομέρειες του ελληνικού σχεδίου.